Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εδώ, μαζί, επιστροφή, για πολλούς και διαφόρους λόγους η απουσία, όμως εδώ που αγαπάμε πολύ, σε αυτή τη δουλειά που κάνουμε 33 και χρόνια, και αυτή τη φορά αυτό το μαζί ξεκινάει με ένα πολύ θετικό άνθρωπο. Ξεκινάει με μια γυναίκα της αυτοδιοίκησης. Θα έχουμε και κουβέντα, γιατί εκλογές μπροστά μας, όπως και να το κάνουμε, πέρα από τα πορτρέτα υπάρχει και η πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή η πραγματικότητα είναι οι δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Στη σφαίρα των δημοτικών εκλογών, λοιπόν, μια γυναίκα της αυτοδιοίκησης, 29 χρόνια υπηρετεί τα κοινά, φίλη μου, και το λέω αυτό και με τιμά με τη φιλία της πολλά χρόνια, η Μαρία η Καλήρη. Καλώς όρισες στο μαζί. Λιλή μου, αγαπημένη μου Λιλή, σε ευχαριστώ θερμά για τα λόγια αυτά που λες για μένα. Πράγματι, και εγώ σε θεωρώ φίλη μου πραγματική όλα αυτά τα χρόνια που γνωριζόμαστε. Σου εύχομαι καλή αρχή. Ευχαριστώ. Καλή αρχή. Να κάνεις πολλές συνεντεύξεις και τόσο πολλές καλές δουλειές όπως έκανες και στο παρελθόν. Και ακόμα καλύτερες. Χρειάζομαι λίγο χρόνο ακόμα, ξέρεις τα πράγματα, αλλά με τη θέληση και το θάρρος θα προχωρήσουμε μπροστά. Πήρα από μόνη μου την άδεια να σου μιλάω στον ελληνικό, δεν μπορώ να σου μιλάω στο πληθυντικό, έχουμε μοιραστεί τόσα πράγματα εμείς οι δύο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και η κουβέντα μας θα είναι μια κουβέντα αγαπησιάρικη. Θα έχει αγάπη, αλλά θα έχει και, θα έλεγα, κάποιες μικρές αιχμές, κάποια σημεία που θα πρέπει να μιλήσεις και να απαντήσεις. Και πόνο. Όχι, δεν θέλω πόνο, όχι. Ο Άγιος Αμβρόσιος, ο επίσκοπος των Μεδιολάνων, έλεγε ότι η Μαρία, πέρα από την Παναγιά και το μεγάλο όνομα αυτό, ότι σημαίνει πέλαγος, λατινικά θάλασσα. Θάλασσα λοιπόν που ορίζει, θάλασσα που κουμαντάρει τα καράβια, τις βάρκες, τη ζωή των ανθρώπων. Νιώθεις σαν μια θάλασσα? Δεν είναι τυχαίο ότι είναι και η αγαπημένη μου η θάλασσα. Λιλή μου. Άρα νιώθεις? Νιώθω. Μπαίνει και από μέσα όλη αυτή η διαδικασία που να λέει ναι, μ' αρέσει να είμαι σε ένα καράβι, να κυβερνάω ή να κυβερνάω τα καράβια. Γι' αυτό διάλεξες την αυτοδιοίκηση. Τι είναι αυτό που σε έκανε? Βέβαια, μη σε πάω τώρα στα αρχαία ελληνικά, γιατί το Μαρία ξεκίνησε από το Μάηρα, το οποίο σημαίνει λάμπουσα, ακτινοβολούσα. Έτσι. Δεν θα το αγγίξω αυτό, ο καθένας συμπεραίνει και βλέπει. Άρα πες μου, τι ακριβώς έχει γίνει μαζί σου? Νιώθεις σαν θάλασσα που θέλεις ουσιαστικά να κινείς τα νήματα στον τόπο σου, να βοηθάς στον τόπο σου? Πώς μπήκες σε αυτή τη διαδικασία? Γιατί αργότερα θα μιλήσουμε για αυτές τις σπουδές που έχεις κάνει, οι οποίες είναι εξαιρετικές. Στη διαδικασία, Λιλή μου, μπήκα, πραγματικά νιώθω σαν θάλασσα, θέλω να βοηθήσω τον τόπο μου και θέλω και να είμαι και μες στα πράγματα. Έτσι. Όμως η διαδικασία όλη αυτή ξεκίνησε όταν γνώρισα έναν άνθρωπο της αυτοδιοίκησης, τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Βραχατίου, τον αγαπημένο φίλο, τον Αείμνηστο τον Γιώργο τον Τριαντάφυλλο. Ένα πραγματικό αυτοδιοικητικό και εξαιρετικό άνθρωπο. Παλαιάσκοπης, ο πρώτος μου δάσκαλος. Έτσι, αυτός λοιπόν, με μοίησε να ακολουθήσω αυτό το δρόμο. Θα το ξετυλίξουμε αυτό το κουβάρι. Όμως τώρα, στην παρούσα κατάσταση, είσαι πρόεδρος του νομικού προσώπου Δημοσίου Δικαίου Ανέλυξη, στο Δήμο Βέλου-Βόχας, εντεταλμένος σύμβουλος της κοινωνικής πολιτικής. Δεν το άφησες ποτέ αυτό και σαν αντιδήμαρχος πάλι σε ό,τι έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Είναι αυτό που σου ταιριάζει? Οι αριθμοί δεν σου αρέσουν? Σου αρέσει αυτό που λέγεται, ρε παιδί μου, αυτό που βγαίνει, το συναίσθημα, η βοήθεια, η αγάπη? Λιλή μου, μου αρέσει ότι έχει σχέση με τον άνθρωπο, ό,τι έχει σχέση με τα παιδιά, ό,τι έχει σχέση με την οικογένεια, ό,τι έχει σχέση με την παιδεία. Γι' αυτό κιόλας βλέπεις αντιδήμαρχος παιδείας, αντιδήμαρχος πολιτισμού, αντιδήμαρχος κοινωνικών δομών, πρόεδρος νομικού προσώπου Ανέλυξη, πάλι με τα παιδιά, με τους ηλικιωμένους, με τον αθλητισμό.
όλα αυτά μου άρεσαν. Ό,τι έχει σχέση με τον άνθρωπο και την κοινωνική δομή είναι αυτό το οποίο θέλω να κάνω και να προσφέρω. Πάντως εγώ που λένε η Μαρία της Αυτοδιοίκησης, η κυρία Μαρία της Αυτοδιοίκησης, η Μάρο των φίλων και των συμπολιτών, που σιγά σιγά έχεις αρχίσει ουσιαστικά και το έχεις αναπτύξει αυτό. Μάρο, είναι αυτό το οποίο σου δίνει μια οικειότητα απέναντι στους ανθρώπους όταν σε προσφωνούν. Μάρο. Το αγαπημένο μου όνομα και έρχομαι και πιο κοντά. Αυτό. Ενώνει. Ενώνει. Δεν δίνει συνεντεύξεις εύκολα, γιατί? Η πρώτη. Η πρώτη. Χαρά μου. Γιατί προτιμώ τα έργα μου να μιλούν από μόνα τους. Λιλί μου, δεν μου αρέσουν τα λόγια. Δεν μου αρέσουν τα λόγια. Θέλω να δουλεύω, να είμαι ακούραστη εργαζόμενη, να προσφέρω ακούραστα και τα έργα μου να είναι αυτά τα οποία θα μιλούν. Δεν θέλω να μιλώ με λόγια. Γεννήθηκες στον Πολάτη Κορινθίας. Στον Πολάτη γεννήθηκα. Στο Βραχάτη. Ναι. Έτσι. Μία αδερφή. Μία αδερφή και έναν αδερφό. Και έναν αδερφό. Οι γονείς. Οι γονείς βιοπαλαιστές, οικογενειάρχες, ενωμένη οικογένεια, αγαπημένοι, μόνο για τα παιδιά τους. Τι κορίτσι σου να εσύ? Κοίταξε να δεις, ήμουνα η πρώτη και ο μπαμπάς μου με είχε στα όπα-όπα και ίσως ήμουνα και λίγο καλομαθημένη. Όμως και τα αδέρφια μου αγαπημένοι όλοι μαζί, όπως σου είπα, οι γονείς μου ήσαν βιοπαλαιστές, με πολύ κόπο και πολύ μόχθο προσπάθησαν και μας έφεραν εκεί που είμαστε σήμερα στην κοινωνία. Και τους τα χρωστάμε όλα. Μεγαλώνεις, σπουδάζεις, σπουδές λοιπόν στην Πάντιο, πολιτικές διοικητικές επιστήμες και μετά εγκληματολογία. Δεν ασχολήθηκες? Ενδιαφέρον, ειδικά το δεύτερο, η εγκληματολογία, σούπερ ενδιαφέρον. Κοίταξε να δεις, σπούδασα πολιτικές επιστήμες και δημόσια διοίκηση και τα δύο αντικείμενα στην Πάντιο με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Δηλαδή δέχτηκα και τις πολιτικές επιστήμες γιατί οι καθηγητές που είχαμε μας ενέπνευσαν να ακολουθήσουμε και την πολιτική επιστήμη, όπως και την ακολούθησα και τη δημόσια διοίκηση, καθώς και το συνταγματικό δίκαιο. Εξού γνωρίζω πάρα πολύ καλά τη νομική επιστήμη, την έχω διαβάσει πάρα πολύ καλά και τη γνωρίζω και μου δόθηκε μια ευκαιρία να ασχοληθώ με την εγκληματολογία όταν πριν ήταν στην Πάντιο ήταν η μεγάλη καθηγήτρια Ελίκη Γιωτοπούλου Μαραγκοπούλου, η οποία με διάλεξε εμένα και μια άλλη συμφοιτήτριά μου ανάμεσα σε τόσα παιδιά να ασχοληθούμε με την εγκληματολογία. 2 χρόνια έκανα σπουδές εγκληματολογίας, όμως δεν ακολούθησα αυτό το επάγγελμα. Προσπαθώ να βλέπω τους ανθρώπους και να ασχολούμαι με το επάγγελμα αυτό μέσα από τους ανθρώπους. Μέσα από τους ανθρώπους. Τους διαβάζεις κατά μία έννοια? Νομίζω. Μπορείς. Ναι. Μπορείς. Νομίζω και πιστεύω ότι δεν έχω πέσει έξω. 90% είμαι μέσα. Αν κάποιος θέλει να διαβάσει εσένα, τι βλέπει? Νομίζω ότι είμαι ανοιχτό και κλειστό. Βλέπει φως, βλέπει χαρά, σαν λιοντάρι. Ναι, δίνομαι. Αυτό είναι κάτι το οποίο το νιώθεις και το κάνεις, ζητάς ανταπόδοση? Όχι. Δίνεις απλά? Δίνω απλά, δεν ζητώ ανταπόδοση, όχι. Δεν έχω ζητήσει ανταπόδοση. Νιώθεις καλύτερα. Μου αρέσει να προσφέρω. Δεν έχω ζητήσει ανταπόδοση, ποτέ. Αυτό είναι πολύ θετικό. Ναι, δεν έχω ζητήσει. Δίνεις κάτι, δεν έχεις να περιμένεις, δεν πρέπει να περιμένεις. Δεν περιμένω, όχι. Ακολουθώ σταθερή πορεία ζωής. Όπως είπα, έχει μια μεγάλη θητεία, έτσι, αμέσως μετά το 2006 με τον αείμνηστο Γιώργο Λιούντρη, ο οποίος έχει και συγγένεια λόγω του συζύγου σου. Σωστά. Πρώτος ξάδερφος του συζύγου μου, Γιώργος Λιούντρης. Ένας εξαιρετικός αυτοδιοικητικός, τον γνώρισα, μίλησα πάρα πολλές φορές μαζί του. Πραγματικά με άγχος και νιάσιμο για το Ζευγολατιό. Ήταν για το Ζευγολατιό και για το Βραχάτη, ήταν η πρώτη αυτοδιοικητική μου εμπειρία ως Δήμος Βόχας, όχι ως τοπική κοινότητα, ως Δήμος με έναν εξαιρετικό άνθρωπο και έμπειρο αυτοδιοικητικό όπως ήταν ο Γιώργος Λιούντρης, ο οποίος ένωσε το Ζευγολατιό και το Βραχάτη. Γιατί εκεί πάντα υπάρχει μία κόντρα, υπάρχει μία ρήξη. Εκεί υπάρχει ένα αχ που ακόμα δεν έχει λυθεί.
Ποιος θα το λύσει άραγε αυτό, να μπορέσουν οι άνθρωποι να μην νιώθουν ανταγωνιστικά μεταξύ τους? Ζευγολατιό, βραχάτη. Όταν οι άνθρωποι καταλάβουν ότι είμαστε όλοι μία πόλη, όπως λέει και ο δήμαρχός μας ο Άνιβας ο Πακυριάκος, τότε θα δουν ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Αντίθετα, πολλά μας ενώνουν. Πιστεύεις ότι κοντεύει ο καιρός να γίνει κάτι τέτοιο? Νομίζω ότι Νομίζω ότι σιγά σιγά γίνεται η εξέλιξη και οι ανάγκες εκεί μας οδηγούν. Είμαστε υποχρεωμένοι να μην είμαστε τόπι-τόπι, χωριουδάκια. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνουμε μία πόλη. Είναι μεγάλη ανάγκη αυτό για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε. Δεν θα εξελιχθούμε αλλιώς. 2010 με το Θόδωρο Λαμπρόπουλο. Έτσι, ναι. Και εκεί πάντα στόχο, και εκεί πάντα ρόλο, και εκεί πάντα προσφορά. Και εκεί εκλέχθηκα δημοτική σύμβουλος με το συνδυασμό του Θόδωρα του Λαμπρόπουλου. Ήρθα δεύτερη σε ψήφους, και όμως εκεί ένας νόμος της τοπικής αυτοδιοίκησης αφαίρεσε την έδρα, μία έδρα από τον Λαμπρόπουλο και μία έδρα από τον Ανίβα Πακυριάκο, οπότε εγώ βγήκα έξω, ας είχα εκλεχθεί δημοτική σύμβουλος, εγώ και ο Νίκος ο Ρόζος από το δήμαρχο, το σημερινό δήμαρχο, και μπήκα πάλι. Όμως, εδώ θα σου πω κάτι, δεν σταμάτησα ποτέ να βοηθώ τη Δημοτική Αρχή του Δημάρχου μας, του Ανίβα του Πακυριάκου, 2010-2014, να εντοπίζω τα κενά και να είμαι δίπλα τους και να τους βοηθώ, μέχρι την ώρα που το 2014 ο Δήμαρχός μας σου έκανε την πρόταση, μου έκανε τη μεγάλη τιμή να είμαι μαζί του στο συνδυασμό. Γιατί με τον Ανίβα και τόσα χρόνια μαζί του σε τόσες εκλογικές αναμετρήσεις? Γιατί με τον Ανίβα? Κοίταξε να δεις. Καταρχήν, το πρώτο που είδα ήταν ότι ταιριάξαν τα χνότα μας. Είναι πολύ σημαντικό και πολύ σοβαρό. Τον είδα έναν άνθρωπο με αλφα κεφαλαίο, Λιλί μου, και μετά έναν έμπειρο αυτοδιοικητικό. Έναν άνθρωπο που ήθελε να αγωνιστεί και να προσφέρει για τον τόπο του, για την πόλη του. Όχι για το Βέλο, προερχόταν από το Βέλο ο δήμαρχός μας. Άρα σε έπεισε. Με έπεισε. Ότι ο σκοπός του είναι να πάει μπροστά ο τόπος, βέβαια, και δεν έχει ένα προσωπικό όφελος. Όχι προσωπικό όφελος. Ήθελε να ασχοληθεί με τον τόπο του, να προσφέρει στον τόπο του, να κάνει πράγματα που θα μείνουν. Και αυτό θα είναι μία ερώτηση επόμενη που θα μου κάνεις, γιατί τώρα πάλι μετά από 13 χρόνια. Μπορεί να μην την κάνω. Εντάξει. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω τι σου έχει αφήσει, τι γεύση σου έχει αφήσει αυτή η θητεία. Και γιατί, βρε παιδί μου, επιμένεις ακόμα να είσαι, να προσφέρεις στους συμπολίτες σου? Κοίταξε να δεις, όπως είπα και προηγουμένως, θέλω να συνεχίσω να δουλεύω ακούραστα, να προσφέρω στην πολίτη μου, και δεν ζητώ τίποτα. Δεν ζητώ τίποτα. Εγώ θέλω να προσφέρω. Αυτό μου αρέσει και αυτό κάνω. Όσοι είναι δίπλα μου και γνωρίζουν και με γνωρίζουν πολύ καλά, βλέπουν ότι πραγματικά αυτό θέλω να κάνω και μου αρέσει να κάνω. Το κάνω, βγαίνει μέσα από την ψυχή μου αυτό που κάνω. Κάνεις απολογισμό στο τέλος της μέρας? Και τι της λες της Μαρίας? Πραγματικά. Πραγματικά. Αυστηρός κριτής. Είμαι αυστηρός κριτής. Είμαι αυστηρός κριτής. Είμαι αυστηρός κριτής του εαυτού μου. Ναι, με στείνω στον τοίχο. Και παρότι σου λέω μερικές φορές με πιάνουν και στενοχώριες, με πιάνει και κούραση, με πιάνει και απογοήτευση, με πιάνει και απελπισία, γιατί άνθρωποι είμαστε και όλα αυτά τα συναισθήματα έχουμε. Εκεί βάζω μια δύναμη και πάλι από την αρχή είναι σαν να έχω πατήσει ένα κουμπί. Μου το λένε και οι φίλοι μου το λένε και οι συνάδελφοί μου και οι δημοτικοί σύμβουλοι. Και κάνεις επανεκκίνηση. Κάνω επανεκκίνηση, ναι. Υπάρχει κάποιος άλλος που σου δίνει αυτή τη δύναμη ουσιαστικά να μπορείς να κάνεις όσες επανεκκίνησεις θέλεις σε αυτή τη μεγάλη διαδρομή, σε αυτή Κοίταξε να δεις. Υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ο σύζυγός μου, ο Γιώργος ο Λιούντρης, ο οποίος είναι ο πιστός μου, ο αγαπημένος μου. Είναι, μπορώ να πω, η συνέχεια του πατέρα μου, της μητέρας μου, της οικογένειας μου. Είναι αυτός ο οποίος, μη του θίξεις τη Μαρία. Εκεί το εκμεταλλεύομαι και λίγο μεταξύ μας, Λιλί, κατάλαβες. Κάνει δική σου χρήση. Ναι, το εκμεταλλεύομαι και μη του θίξεις τη Μαρία. Είναι αυτός που με εμπνέει, είναι η σιγουριά μου, είναι αυτός ο οποίος με οδηγεί μπροστά. Όμως, επειδή τον γνωρίζω, πρέπει να σου πω ότι είναι από τους λίγους ανθρώπους που έχει πολιτική άποψη.
και λόγο και στάση ζωής. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι που σε βοηθάει στο να στέκεσαι εκεί που στέκεσαι. Ακριβώς. Γιατί μια κοινή ζωή με έναν άνθρωπο παίρνεις, δίνεις. Άρα παίρνεις από αυτόν αυτά που χρειάζεσαι. Ακριβώς. Τα είπες όλα μέσα σε 2 λέξεις. Έτσι πιστεύω. Μαρία. Και δεν θέλω να εκθιάζω, δηλαδή τα οικογενειακά και... Εντάξει, αλλά αυτό, η αναφορά όμως ότι είναι δίπλα σου και πάντοτε ενδιαφέρεται για σένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι προτεραιότητά σου ο Γιώργος? Είναι προτεραιότητά μου ο Γιώργος, είναι προτεραιότητά μου η οικογένειά μου, είναι προτεραιότητά μου ο Γιώργος και παιδιά δεν έχω όπως γνωρίζεις και τα νύψια μου. Τα οποία είναι σαν παιδιά σου. Είναι προτεραιότητά μου, είναι όμως και αυτό το οποίο είναι μαζί μου για αυτό το οποίο κάνω εγώ. Έχει τύχει πολλές φορές όταν είμαστε μαζί και συζητάμε να χτυπάει ατελείωτα το τηλέφωνο, τώρα το έχεις κλείσει, το έχεις απενεργοποιήσει και ο καθένας να παίρνει και να σου λέει οτιδήποτε. Έχεις απάντηση για όλα. Έχεις κινήσεις για όλα. Σε κουράζει αυτό που πρέπει να είσαι παντού και τι θυσιάζεις? Δεν με κουράζει. Όχι, δεν με κουράζει. Δεν με κουράζει γιατί μέσα στον εγκεφαλό μου έχω περάσει ότι αυτό είναι που μου αρέσει να κάνω. Είναι η προσφορά μου, είναι το θέλω και το κάνω και βγαίνει και αβίαστα. Τώρα, να σου πω, προτεραιότητα είπα προηγουμένως ότι είναι η οικογένειά μου, ότι είναι ο άντρας μου, είναι τα 3 μου ανήψια που έχω, τα αγαπημένα μου. Γιατί 3 ανήψια έχω, αγαπημένα είναι παιδιά μου. Όμως είναι τοποθετημένα εκεί που πρέπει και η προσφορά για την ακούραστη εργασία που κάνω φαίνεται. Οι φίλοι μου όλοι αυτό μου λένε. Ρε Μαρία, τι γίνεται? Η οικογένειά σου, ο σύζυγός σου είναι τοποθετημένα όλα κατάλληλα. Πώς αντέχεις? Στη θέση. Πώς αντέχεις? Άρα επιμένεις. Επιμένω. Να νοιάζεσαι. Επιμένω να νοιάζομαι για αυτούς και μέσα από αυτούς νοιάζομαι και για όλους τους συνανθρώπους μας. Εκεί είναι όλο το μυστικό. Σε ρωτήσω, ο αυτοδιοικητικός, ο ερετός, έτσι, οφείλει να υφίσταται κριτική? Πρέπει να ελέγχεται? Πρέπει να ελέγχεται. Φοβήθηκες ποτέ τον έλεγχο? Όχι, δεν φοβήθηκα ποτέ τον έλεγχο. Γιατί είναι όλα αληθινά, είναι όλα στο φως. Εγώ δουλεύω με το φως. Είδες, θα με ακούσουν οι φίλοι μου να λέω λευκή άβρα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό στη ζωή του ανθρώπου. Είναι όλα φανερά. Είναι όλα μπροστά. Δεν υπάρχει κάτι να κρύψεις. Και ναι, θέλω την κριτική και ναι, θέλω τον έλεγχο ανά πάσα ώρα και στιγμή. Δεν έχω κάτι να φοβηθώ. Μέσα από αυτές τις θέσεις ευθύνης που έχεις πάρει όλο αυτόν τον καιρό και θα έρθουμε λίγο να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει, γιατί ωραία να σου κάνω εγώ το πορτρέτο, αυτή τη στιγμή όμως έχουμε και εκλογές και πρέπει ο κόσμος να ξέρει τι έχει γίνει στα πόστα που εσύ ουσιαστικά ηγείσαι και σου έχει δοθεί, γιατί σου δίνεται μία δυνατότητα, γιατί πιστεύετε ο Δήμαρχος, σωστά? Και δεν είναι, πάντα έχεις ρόλους μέσα στην Δημοτική Αρχή. Αφού γκράζεσαι το κόσμο, το επιδιώκεις, πηγαίνεις εκεί, θέλεις να μαθαίνεις. Πες μου λίγο τον τρόπο που επικοινωνείς. Κοίταξε να δεις, είμαι άμεσα με το... Είμαι ακριβώς στο πρόβλημα επάνω. Προσπαθώ με τον άνθρωπο ο οποίος έχει είτε το πρόβλημά του ή οτιδήποτε θέλει από μένα, να είμαι δίπλα του ανά πάσα στιγμή και ώρα. Γι' αυτό κιόλας εκεί μπορούμε να πούμε ότι λίγο έχω παραμελήσει την οικογένειά μου, η οποία το γνωρίζει πολύ καλό αυτό και δεν αισθάνεται παραμελημένη, όπως σου το είπα και προηγουμένως. Όμως τα προβλήματα δεν λύνονται αλλιώς. Άμα δεν έχεις άμεση επαφή με τον άνθρωπο, με το πρόβλημα, δεν μπορείς να το λύσεις. Η καθημερινότητα αυτή είναι. Πρέπει καθημερινά να προσπαθείς. Να ξέρεις τι ακριβώς συμβαίνει, για να έχεις γνώση για το θέμα, το οποίο δεν λύνεται αλλιώς. Πρέπει να λυθείς. Λοιπόν, Αντιδήμαρχος Κοινωνικών Δομών. Σωστά. Ναι. Αυτό σημαίνει άνθρωπος. Τι έχεις κάνει γι' αυτό, Μαρία? Λιλί μου, όπως ξέρεις, όλα έχουν γίνει μόνο για τους ανθρώπους του Δήμου Βέλου Βόχας και να μπορούν να αισθάνονται πιο όμορφα και να έχουν όσο το δυνατόν λιγότερα προβλήματα. Έχουμε κάνει στοχευμένες δράσεις κοινωνικής πολιτικής. Θα μου επιτρέψεις να σου πω όλα όσα έχουμε κάνει, γιατί είναι πολλά, δεν είναι λίγα. Το θέμα, ξέρεις ποιο είναι? Να έχουμε και το χρόνο. Όχι. Να πούμε τα σπουδαιότερα.
Τι να πούμε, ότι έχουμε κάνει προγράμματα προληπτικής ιατρικής τα οποία έχουν σχέση με τις γυναίκες, με τα τεστ ΠΑΠ, με τις εξετάσεις υγείας. Άρα ο άνθρωπος στο επίκεντρο. Ο άνθρωπος στο επίκεντρο. Να πούμε λίγο ότι για το κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου, που εκπροσωπούμε και εξυπηρετούμε 200 έως 250 οικογένειες ανάλογα με τη χρονιά. Να πούμε λίγο για τα από το ανάλογο πρόγραμμα. Να πούμε ότι έχουμε πάρει το κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης, ένα πρόγραμμα το οποίο εξυπηρετεί πολλές οικογένειες, και το πρόγραμμα ΤΕΒΑ, το οποίο είναι βοήθεια σε τρόφιμα. Εξυπηρετούμε περίπου 1.500 οικογένειες. 1.500 οικογένειες είναι πάρα πολλές. Με μια κοινωνική υπηρεσία η οποία είναι στελεχωμένη με 2 έως 3 υπαλλήλους. Και βεβαίως να πούμε ότι έχεις έρθει κοντά και στα παιδιά, στους νέους, στην εκπαίδευση. Υπάρχει πάντοτε κοινωνική λειτουργός, υπάρχει ψυχολόγος. Βέβαια. Κάνεις δράσεις με κοινωνιολόγο, με κοινωνιολόγο και με κοινωνική λειτουργό. Κάνουμε επεμβάσεις και δράσεις κοινωνικής πολιτικής μέσα στα σχολεία. Εφαρμόζουμε πρωτοποριακά προγράμματα, πάντα σε συνεργασία με την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση και με τους σχολικούς λειτουργούς, οι οποίοι μας έχουν δώσει την άδεια να μπορούμε να λειτουργούμε τα προγράμματα ενσυναίσθησης, ειδικά για τα παιδιά, τα οποία είναι πρωτοποριακά, και φροντίζουμε να έχουμε ψυχολογική στήριξη και στους γονείς οι οποίοι το έχουν ανάγκη, μα και στα παιδιά τα ίδια. Είτε είναι δημοτικό σχολείο, είτε είναι γυμνάσιο λύκειο. Τα παιδιά είναι ένας πλούτος για κάθε Δήμο, για κάθε τόπο, για κάθε χώρα. Τα παιδιά του Δήμου Βέλγου Βόχας θα μπορούν αύριο να έχουν συνοδοιπόρο στην επαγγελματική τους αποκατάσταση το Δήμο Βελουγόχας, στη Μαρία την Καλήρη, η οποία μέχρι τώρα είναι υπεύθυνη για αυτά. Θα μπορούν να έχουν μέσα από προγράμματα, μέσα από τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Έχεις πλάνα γι' αυτό? Η επόμενη κίνηση, εάν εκλεγούμε, που θα εκλεγούμε, είμαστε σίγουροι, Λιλί μου, στην επόμενη θητεία μας, πράγματι επαγγελματικός προσανατολισμός για τους νέους είναι κάτι το οποίο σκέφτομαι να προτείνω και να προχωρήσουμε στο Δήμο Βέλου Βόχας. Και ουσιαστικά είναι αυτό που χρειάζεται για αυτή να μείνουν τα παιδιά στον τόπο, μέσα και από τους επιχειρηματίες, γιατί υπάρχει επιχειρηματική δραστηριότητα στην περιοχή, όπως υπάρχουν μονάδες, υπάρχει αυτή η δυνατότητα, να μείνουν τα παιδιά στον τόπο τους, να αξιοποιηθούν εκεί. Γιατί πραγματικά σε αυτή τη χώρα μόνο ξενιτεύονται οι νέοι. Δεν μένουν εδώ, γιατί δεν έχουν καμία απολύτως δυνατότητα και προοπτική. Θα σε πάω σε ένα άλλο κομμάτι του πολιτισμού. Συγγνώμη να σε διακόψω λίγο. Βλέποντας λοιπόν και εγώ μέσα από την οικογένειά μου να φεύγουν τα ανήψια μου για το εξωτερικό, για καλύτερη επαγγελματική αποκατάσταση, ακριβώς αυτό σκέφτηκα. Και η επόμενη κίνηση είναι αυτό ακριβώς που είπες, να μπορούν οι νέοι μας να παραμείνουν στον τόπο τους, γιατί έχουν πολλά να προσφέρουν. Έχουν πολλά να προσφέρουν, και όταν φύγουν τα νιάτα, τι θα απομείνει? Μια χώρα αυτή είναι γερασμένη χώρα. Ναι. Γιατί κάπως έτσι οδεύει η κατάσταση. Πολιτισμός, αγάπη μεγάλη. Έχεις αγάπη, τρέχεις από εδώ, κάνεις δραστηριότητες, φεστιβάλ μεγάλα. Είσαι ικανοποιημένη όμως με αυτά? Έργα υποδομής για τον πολιτισμό έχουν γίνει στο Δήμο? Έργα υποδομής για τον πολιτισμό έχουν ξεκινήσει και έχουν γίνει. Έχουμε κάνει θεατράκι, το θεατράκι στην Πουλίτσα, το οποίο αυτή τη στιγμή φιλοξενεί πάρα πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις το καλοκαίρι. Έχουμε όμως, όταν τελειώσει το Δημαρχείο, ευελπιστούμε σε λίγο χρονικό διάστημα, έχουμε ένα τεράστιο χώρο, ο οποίος έχει παραχωρηθεί από τους δωρητές του κυρίου Βουδούρη, και θα γίνει μεγάλος θεατρικός χώρος, όπου εκεί θα γίνονται οι πολιτιστικές μας εκδηλώσεις. Περιμένουμε με μεγάλη αγωνία και ανυπομονησία να στεγαστούμε. Ένα σπίτι που να στεγαστεί ο πολιτισμός. Ακριβώς, το σπίτι του πολιτισμού, ναι. Γιατί όντως υπάρχει δράση, υπάρχει ιστορία στην περιοχή, και αυτή πρέπει να αναπτυχθεί και να βγει προς τα έξω. Είναι πολύ σημαντικό να βγει προς τα έξω. Γιατί θυμάμαι, έλεγε η Μελίνα η Μερκούρη, πως η Ελλάδα πρέπει να πρωταγωνιστεί στον πολιτισμό. Η Ελλάδα είναι και κάθε τόπος της, έτσι δεν είναι ουσιαστικά? Γιατί είναι κληρονομιά.
Αυτό είναι που μας ακολουθεί από τις... Αυτό μας ακολουθεί και αυτό μας κρατάει στα πόδια μας. Εάν τη χάσεις δεν είσαι κανείς. Και εδώ θέλω να σου πω ότι κάναμε ένα συνέδριο επ' ευκαιρία των 200 χρόνων, 1821-2021, ένα συνέδριο με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία εδώ στο ξενοδοχείο που μας φιλοξενεί σήμερα για τη συνέντευξη. Να πούμε ότι είμαστε στο ξενοδοχείο Αλκιών. Είμαστε στο ξενοδοχείο Αλκιών και τους ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία, οι οποίοι είναι αρρωγοί μας στα πολιτιστικά. Το ξενοδοχείο Αλκιών είναι αρρωγή μας στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Ό,τι τους έχουμε ζητήσει πάντα αμέσως μας έχουν υποδεχτεί και δεχτεί. Κάναμε λοιπόν αυτό το συνέδριο, η Βόχα στο χρόνο, όπου μαζέψαμε όλα τα ιστορικά γεγονότα και μπορέσαμε και βγάλαμε τον πρώτο τόμο της ιστορίας της Βόχας στο χρόνο και είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο τόμο, ναι, για να μπορέσει να παραμείνει και να... Αξιολογότατη προσπάθεια, η οποία βέβαια θα πρέπει να μην μείνει απλά ότι έγινε, πρέπει κάπου να υπάρχει ως εικόνα, να υπάρχει έτσι ώστε όποιος θέλει να έρθει να δει όλο αυτό το υλικό. Άρα είναι αυτό που λες, ότι θέλουμε να κάνουμε ένα σπίτι κάπου να στεγάσει τον πολιτισμό. Ένα μεγάλο θέμα που αντιμετωπίζει ο Δήμος Βέλου Βόχας είναι το πρόβλημα με το νερό. Υπάρχει λειψιδρία. Γιατί δεν έχει λυθεί ακόμα παρά τις δεσμεύσεις της Δημοτικής Αρχής? Το θέμα του νερού είναι το πιο δύσκολο αυτή τη στιγμή για το Δήμο μας. Είμαστε ο κεντρικός Δήμος του νομού Κορινθίας, ο Δήμος Βέλου Βόχας, όπου από θέματα νερού από κάτω έχουμε στερέψει. Αυτό το γνωρίζουν όλοι. Εμείς προσπαθούμε και πιστεύω ικανοποιητικά με κάθε μέσο και με κάθε τρόπο να μην λείψει το νερό από τους συμπολίτες μας, από τους συνδημότες μας. Νομίζω ότι το έχουμε καταφέρει και οι προσπάθειες οι οποίες κάνουμε είναι το πρόβλημα να λυθεί και είμαστε σίγουροι ότι θα λύσουμε το πρόβλημα του νερού. Πάντως είναι ένα πεδίο για αντιπαράθεση. Είναι ένα πεδίο για αντιπαράθεση, γιατί κοίταξε να δεις, πρέπει να είσαι και γνώστης ενός θέματος. Εάν δεν γνωρίζεις το θέμα από μέσα και λες θα πατήσω κουμπί και θα έρθει νερό, δεν γίνεται. Θα πατήσω κουμπί και θα έρθει βιολογικός, δεν γίνεται. Δεν πατάμε κουμπιά για να γίνουνε, δουλεύουμε σκληρά για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να γίνουνε όπως θα θέλουμε τα πράγματα στο Δήμο μας. Και δεν είναι τόσο εύκολο ότι θα μπορέσουμε αύριο το πρωί να φέρουμε νερό. Ας ελπίσουμε λοιπόν να υπάρξει νερό. Δεν υπάρχει. Λίλη μου, συγγνώμη, σε διακόπτω. Δεν υπάρχει νερό ούτε στην Κόρινθο, ούτε στο Λουτράκι. Και το Λουτράκι έμεινε από νερό, το οποίο έχει νερό και καθαρό νερό και πόσιμο νερό. Και στην Κόρινθο, στη Στυμφαλία δεν υπάρχει νερό αυτή τη στιγμή. Το νερό είναι λίγο. Πρέπει να γίνουν σωστές κινήσεις όπως έχουν γίνει από τη Δημοτική Αρχή για να μπορέσουμε... Ναι. Για να μπορέσουμε να λύσουμε το θέμα του νερού, και το θέμα του νερού λύνεται. Πώς στήκεσαι απέναντι στη σκληρή κριτική, γιατί σίγουρα θα έχεις δεχτεί και σκληρή κριτική τόσα χρόνια στην αυτοδιοίκηση? Βέβαια, δέχομαι σκληρή κριτική στην αυτοδιοίκηση, αλλά η προσφορά μου και η δουλειά μου νομίζω είναι αυτή η οποία δείχνει αυτά τα οποία με αντιπροσωπεύουν. Και αυτό το οποίο είναι το πείσμα μου, η σκληρή κριτική είναι το πείσμα μου για να μπορέσω να συνεχίσω και να αποδείξω αυτό το οποίο πραγματικά κάνω, και το κάνω καλά νομίζω. Να σε ρωτήσω κάτι. Σε αυτές τις εκλογές, σε αυτή τη διαδικασία τώρα, μέχρι και μεθαύριο που θα έχουμε την εκλογική αναμέτρηση, στο επίπεδο βέβαια των Δήμων, τι πιστεύεις ότι είναι? Είναι μια σύγκρουση φιλοσοφιών ή απλά είναι μια ίντριγκα, μια κατάσταση έτσι ώστε να κατακτηθεί ο Δήμος? Κοίταξε να δεις. Εμείς δουλεύουμε σκληρά, έχουμε πρόγραμμα, σχεδιάζουμε, υλοποιούμε, προχωράμε. Οποιοςδήποτε πιστεύει αυτό το οποίο είπες εσύ, ότι θέλουμε να κατακτήσουμε το Δήμο, δεν νομίζω ότι θα έχει και επιτυχία. Νομίζω ότι δεν είναι κατάκτηση, είναι σκληρή δουλειά. Σχεδιάζεις, υλοποιείς, πραγματοποιείς. Όλα έχουν μία σειρά και μία συνέχεια. Χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι και κάποια άλλη ομάδα δεν θα μπορεί να δουλέψει έτσι με αυτή τη διαδικασία. Σημασία να υπάρχει, όχι με την ίδια διαδικασία, με το να εργαστεί σε προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος. Ωστόσο, αυτή η αντιπαράθεση και η καρέκλα για την καρέκλα δεν είναι για κατάκτηση. Είναι αυτό το οποίο χρειάζεται αυτή τη στιγμή κανένας Δήμος πουθενά, και πόσο μάλλον κάποιος Δήμος της Κορινθίας με τόσα πολλά προβλήματα. Μαρία, έχεις ζοριστεί?
όλα αυτά τα χρόνια, είτε ήταν στιγμή δύσκολη συναισθηματική για σένα σε προσωπικό επίπεδο, είτε ήταν μια στιγμή μέσα στην αυτοδιοίκηση? Κοίταξε να δεις, σαν άνθρωποι όλοι έχουμε ζοριστεί συναισθηματικά. Στην τοπική αυτοδιοίκηση όχι, δεν έχω ζοριστεί, γιατί εκεί που αρχίζω και πέφτω και αρχίζω να ζορίζομαι, ξαφνικά είναι σαν να πατάω ένα κουμπί και πάλι μπροστά. Δεν έχω ζοριστεί συναισθηματικά, ναι. Συναισθηματικά δεν θα είμαστε άνθρωποι άμα δεν είχαμε ζοριστεί στη ζωή μας. Και τυχαίνει σε όλους, τυχαίνουν δύσκολες στιγμές. Ακριβώς. Η Μαρία δακρύζει ή είναι η σιδηρά κυρία της αυτοδιοίκησης? Και βέβαια δακρύζει. Ντρέπεται να το δείξει ότι δακρύζει? Όχι, δεν τρέπεται. Όχι, δεν τρέπεται να το δείξει ότι δακρύζει. Να σου πω ένα ευτράπελο για να γελάσουμε κιόλας. Στην παρουσίαση του συνδυασμού του Δημάρχου μας, ο Δήμαρχος, εμείς δεν γνωρίζαμε ότι θα ανέβει ο γιος του να τον προσφωνήσει. Και είπε για την καλοσύνη, για την εντιμότητα, τον είπε μπαμπάκο μου, και εκεί έτσι έλεγα και εγώ τον μπαμπά μου και συγκινήθηκα. Εντάξει, το πήρανε και το διακομωδήσανε. Δεν νομίζω όμως ότι είναι για διακομώδηση αυτό. Βεβαίως, η συγκίνηση υπάρχει, άνθρωποι είμαστε, Λιλί μας. Λιλί μου, είναι δυνατόν. Έτσι. Ακούς ευχαριστώ. Ναι, ακούω ευχαριστώ, και αυτό είναι η δύναμη που μου δίνει, να συνεχίσω. Ναι, ακούω ευχαριστώ. Έχεις βάλει χ σε κάποιους ανθρώπους? Θα μπορούσες να το κάνεις αυτό ποτέ? Όχι, δεν έχω βάλει χ. Δεν έχω βάλει χ. Θα σου πω τώρα κάτι που λέω σε όλους τους φίλους μου και να το ακολουθήσουν. Τους λέω, παιδιά, μα πώς μπορείς και τα καταφέρνεις? Έχω μια εγκεφαλική τρύπα. Τους λέω αυτό. Περνάει διαμπερές, ακριβώς αυτό. Έτσι, για να σου το δείξω, δηλαδή κρατώ αυτά που θέλω. Κρατώ αυτά που θέλω και προχωρώ. Είναι αυτά που επενδύω και προχωρώ. Ποια είναι η αλήθεια σου? Η αλήθεια μου. Αγαπώ αυτό που κάνω και θέλω και με όλη μου τη δύναμη θέλω να προσφέρω. Αυτή είναι η αλήθεια μου, δεν υπάρχει κάτι άλλο, Λιλί. Η Μαρία τι είναι δυνατή, τρυφερή, επίμονη? Είναι και το χέρι στο τραπέζι. Όλα αυτά που είπες. Άμα χρειαστεί και χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι, φύγετε όλοι. Έχει γίνει μία-δυο φορές αυτό. Όχι όμως πολλές, μία-δυο φορές. Το φόβο σου να έχουν δηλαδή. Αυτό το είπα, ναι. Έτσι. Γιατί να προσπαθώ, συγγνώμη όμως, να σου πω, Λιλί μου, κοίταξε να δεις. Επειδή καταπιάνομαι και έχω ασχοληθεί με όλα αυτά τα αντικείμενα που λες, και είναι πολύ δύσκολα αντικείμενα, χωρίς υπομονή δεν γίνεται τίποτα. Έχω μια ιώδια υπομονή και μια ηρεμία, νομίζω, και μου το λένε και οι φίλοι μου και όλοι οι συνεργάτες μου, χωρίς αυτό δεν θα μπορούσα να προχωρήσω. Γιατί να συνεχίσει να σε ψηφίσει κάποιος και σε αυτή την εκλογική διαδικασία, εσένα και την παράταξη του Ανίβα? Κοίταξε να δεις. Είμαστε η μόνη αυτοδιοικητική παράταξη, η οποία, όπως σου είπα, έχουμε σχεδιάσει, έχουμε υλοποιήσει και έχουμε πραγματοποιήσει έργο και θέλουμε να συνεχίσουμε το έργο αυτό το οποίο κάναμε. Γιατί, Λιλί μου, δεν σου κρύβω ότι ο Δήμαρχός μας ανέλαβε, μπορεί να έχουμε 13 χρόνια αυτοδιοίκηση που διοικεί ο Δήμαρχός μας, ο Ανίβας ο Πακυριάκος, όμως έχει διοικήσει στα πολύ σκληρά χρόνια. Εννοείς με το μεγάλο χρέος? Το 2010-2014 κληρονόμησε ένα δυσβάσταχτο χρέος, το οποίο με τους συνεργάτες του όλοι μαζί καταφέραμε να το σβήσουμε, να το έχουμε οριοθετήσει και αυτή τη στιγμή να δουλεύουμε με θετικό πρόσημο στο Δήμο. Ήρθαν τα μνημόνια. Ήρθαν 5 χρόνια μνημονιακής πολιτικής. Ήρθε αμέσως μετά, είχαμε τον COVID. Τα λόγια ή τα έργα σου μετράνε? Νομίζω ότι τα έργα είναι αυτά τα οποία μετράνε και αυτά τα οποία μένουν, Λιλί μου. Ακούς μουσική? Ακούω μουσική. Τι? Ακούω και απαλή μουσική και ροκ μουσική. Και εκεί κάνω... Αγαπημένο κομμάτι? Pink Floyd πολύ. Φαγητό? Φαγητό... Τρως καλά? Βλέπεις, είμαστε αρκετά ευτραφείς, οπότε δεν μπορώ να πω ότι... Ξέρω ότι τώρα υγιεινά όμως τρώμε υγιεινά. Ο Γιώργος. Ναι, τρώμε καλά, τρώμε όμως υγιεινά, ευτυχώς που ο Γιώργος, με τον Γιώργο εφαρμόζουμε μια υγιεινή διατροφή και μέχρι τώρα η υγεία μας είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Το εύχομαι πάντα. Φίλους καλούς, αγαπημένους, πιστούς? Πιστούς φίλους, λίγους και καλούς έχουμε, ναι. Είσαι εκεί για αυτούς πάντοτε? Πάντα για αυτούς είμαι εκεί, ναι. Όταν σε χρειαστούν και όταν σε θέλουν? Όταν με χρειαστούν και όταν με θέλουν.
τώρα θα πρέπει να κλείσουμε. Θέλω να πάρεις εσύ, να κάνεις εσύ το κλείσιμο αυτής της κουβέντας. Θα μπορούμε να μιλάμε ώρες μαζί, αλλά όπως καταλαβαίνεις ο τηλεοπτικός χρόνος είναι περιορισμένος. Το αφήνω σε σένα αυτό το κομμάτι. Κλείσε. Αυτό είναι πολύ δύσκολο, γιατί εγώ δεν έχω δουλέψει σαν δημοσιογράφος. Δεν έχει αυτό που νιώθεις θα πεις. Εγώ νιώθω, καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τη φίλη μου, τη Λιλή, η οποία νομίζω ότι με όλες αυτές τις ερωτήσεις που μου έκανε δεν μου έβγαλε τον αυτοδιοικητικό μου. Τον αυτοδιοικητικό μου εαυτό, αλλά μου έβγαλε τον ανθρώπινο, τον πραγματικό εαυτό. Έβγαλε τη Μαρία την Καλήρη, που εκτίθεται έξω στον κόσμο όλα αυτά τα χρόνια και γνωρίζει ο κόσμος, οι συμπολίτες μας, οι φίλοι μας, ποια είναι η Μαρία η Καλήρη. Σε ευχαριστώ από καρδιάς για όλα αυτά τα καλά λόγια που είπες για μένα. Και θέλω να πω στους φίλους και φίλες, στις φίλες και φίλους, στους αγαπημένους συνδημότης και συνδημότισσες του Δήμου Βέλου Βόχας, ότι δεν θα προδώσω ποτέ την εμπιστοσύνη και την τιμή που μου έχουν κάνει όλα αυτά τα χρόνια να με υποστηρίζουν, και θα είμαι, δεν θέλω να λέω είμαι πάντα δίπλα τους, και αυτή τη φορά που κατεβαίνω σε αυτό το στίβο μάχης θα είναι ακόμα μία δύσκολη αναμέτρηση, όπου είμαι σίγουρη ότι θα με υποστηρίξουν όπως εγώ τους υποστηρίζω όλα αυτά τα χρόνια και είμαι δίπλα τους, και θα είναι και αυτοί δίπλα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω ένα τελευταίο. Τι κρατάς πάντα μαζί σου? Τι έχεις πάντα μαζί σου? Κινητό. Λιλί μου, δεν ήθελα να σου πω ότι κρατώ ένα κινητό, γιατί ξέρεις κάτι. Έτσι είναι. Οπότε βρισκόμαστε με ένα κινητό στο χέρι είσαι. Αλλά πρέπει. Είναι για καλό ναι, το κινητό. Είναι για καλό το κινητό. Έτσι. Σε ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Σου εύχομαι. Να είσαι πάντοτε έτσι αυθεντική, όπως είσαι και αληθινή. Δεν χρειαζόταν να κάτσεις να μου απαριθμίσεις τι έχεις κάνει. Το γεγονός ότι σου λένε ευχαριστώ οι συμπολίτες σου, για μένα τα λέει όλα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τεράστια τιμή. Είναι τεράστια τιμή. Τεράστια τιμή όχι μόνο για το Βραχάτη που με γνωρίζουν, γιατί αυτή τη στιγμή εκτίθεμαι σε όλο το Δήμο Βέλου Βόχας και είναι 16 χωριά, τα οποία και τα 16 χωριά έχουν επενδύσει επάνω σε μένα, και τους ευχαριστώ θερμά. Σε ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ και όλους εσάς. Να είστε όλοι καλά. Να προσέχετε την υγεία σας, τον εαυτό σας, και θα τα ξαναπούμε.